καλωσορίζω στο μάθημα της Αρχιτεκτονικής Υπολογιστών 2. Στο τελευταίο μάθημα είχαμε κάνει μία πρώτη εισαγωγή και περιγραφή στα χαρακτηριστικά των διαφόρων μοντέλων της οικογένειας X86 της Intel, βλέποντας τι είχε προσθεθεί σε κάθε νέο μοντέλο σε σύγκριση με το προηγούμενο, για να καταλήξουμε τελικά σε ένα μοντέλο που σήμερα είναι αρκετά βέβαια παλιό, όπως είναι ο Pentium Pro, του οποίου όμως ακόμα και έτσι οι τεχνικές οι οποίες χρησιμοποιεί για να επιτύχει μεγαλύτερο throughput είναι αυτές που συνεχίζουν και σήμερα να χρησιμοποιούνται ακόμα και στους πολυεπεξεργαστικούς πυρήνες που χρησιμοποιούμε στους επιτραπέζιους και στους φορητούς υπολογιστές μας. Για να δούμε λοιπόν καταρχάς τα γενικά χαρακτηριστικά των Pentium Pro. Θα συναντήσουμε στην πορεία, καθώς θα περιγράφουμε διάφορα πράγματα, έννοιες τις οποίες είδαμε σε θεωρητικό επίπεδο σε προηγούμενες ενότητες. Δεν έχει νόημα να απαριθμίσω τώρα το τι ακριβώς θα δούμε, αλλά κάθε τι που θα συναντάμε να έχει χρησιμοποιηθεί από τον Pentium Pro θα σας θυμίσει κάτι που το έχουμε ξανασυναντήσει πάλι με θεωρητικότερο τρόπο στις προηγούμενες ενότητες. Το πρώτο λοιπόν χαρακτηριστικό που βλέπετε σε αυτή τη διαφάνεια είναι ότι ο Pentium Pro χρησιμοποιούσε 3 μονοπάτια εκτέλεσης. Θυμίζω ότι για να επιταχυνθεί το πλήθος των εντολών στη μονάδα του χρόνου που εκτελεί ένας επεξεργαστής, έχουμε μερικές πολύ βασικές τεχνικές που μπορούν να ακολουθηθούν. Πρώτα απ' όλα, η πιο απλή που μπορεί να φανταστεί κανείς είναι ότι αυξάνουμε το ρολόι όσο γίνεται. Δεδομένου, όπως σας έχω περιγράψει ήδη από προηγούμενα μαθήματα, ότι οι στοιχειώδεις δραστηριότητες που κάνει ο επεξεργαστής γίνονται στην πραγματικότητα στις ακμές του ρολογιού του χρόνου. Στις ακμές του ρολογιού του κεντρικού ρολογιού που χρησιμοποιεί ο υπολογιστής μας. Άρα λοιπόν, όσο αυξάνεις το ρολόι, τόσο περισσότερες δραστηριότητες μπορεί να κάνει ο επεξεργαστής στη μονάδα του χρόνου. Υπάρχουν όρια όμως. Όταν αυξάνεις πολύ τη συχνότητα, οι καθυστερήσεις που προβάλλουν η αγωγή μέσα στα ολοκληρωμένα κυκλώματα των επεξεργαστών δεν αφήνουν τα σήματα να μεταδοθούν σωστά από το ένα υποκύκλωμα στο άλλο, χάνονται τα σήματα και έτσι με αυτόν τον τρόπο δεν μπορεί να ξεπεράσουμε κάποια όρια. Η δεύτερη τεχνική που συναντήσαμε στην τέταρτη ενότητα είναι εκείνη της διοχέτευσης, του pipeline, το οποίο, όπως σας είχα πει, θυμίζει μια γραμμή συναρμολόγησης σε ένα εργοστάσιο ή μια βιομηχανία, δηλαδή οι δραστηριότητες που χρειάζεται για να ολοκληρωθεί μια εντολή εκτελούνται από διαφορετικά τμήματα του υπολογιστή. Και όταν, για παράδειγμα, μια εντολή εκτελείται το τρίτο κομμάτι της, στο δεύτερο, το κύκλωμα μάλλον που εκτέλεσε το δεύτερο κομμάτι της, τώρα εκτελεί την επόμενη εντολή. Το κύκλωμα που εκτέλεσε το πρώτο κομμάτι της εκτελεί την τρίτη εντολή μετά από αυτή. Έτσι τι έχουμε? Έχουμε πολλές εντολές σε εξέλιξη ή εκτέλεση τους και έτσι αυτό που καταφέρνουμε είναι ότι παρότι το latency, δηλαδή η καθυστέρηση από τη στιγμή που θα ξεκινήσει μέχρι τη στιγμή που θα ολοκληρωθεί μια εντολή δεν αλλάζει, ίσως να είναι και μεγαλύτερη από ό,τι σε άλλους επεξεργαστές, τώρα στη μονάδα του χρόνου έχουμε την ικανότητα να ολοκληρώνουμε μια εντολή. Ένα βήμα παραπάνω. Ωραία, το pipeline λοιπόν μπορεί να πετύχει αυτό που είπαμε τώρα, μία εντολή ανά κύκλο ρολογιού, ίσως στην πιο ευνοϊκή περίπτωση. Για να πετύχουμε ακόμα μεγαλύτερη ταχύτητα, κάνουμε παράλληλα κάποια μονοπάτια pipeline. Οπότε, αν στο κάθε μονοπάτι υπάρχει ένα pipeline που μέσα του βρίσκονται σε εξέλιξη, ας πούμε, 5 εντολές, σε 2 μονοπάτια pipeline μπορεί να βρίσκεται σε εξέλιξη η εκτέλεση άλλων 5 εντολών, συνολικά 10. Αν βάλω και τρίτο μονοπάτι, συνολικά 15 εντολές μπορεί να βρίσκονται σε εξέλιξη. Παραλληλίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο την εκτέλεση των εντολών. Και όταν λέω παράλληλο μονοπάτι, δεν εννοώ απαραίτητα έναν ολόκληρο επεξεργαστή. Θα δούμε εδώ πέρα ότι μέσα στον επεξεργαστή είναι συγκεκριμένα τα τμήματά του τα οποία υπάρχουν αντίγραφα παραπάνω από ένα και έτσι μπορούμε να έχουμε παραλληλία στην εκτέλεση. Για να δούμε λοιπόν όμως και τα υπόλοιπα
γενικά χαρακτηριστικά. Πρώτα απ' όλα βέβαια στο τρίτο μονοπάτι που βλέπετε εδώ είναι ότι ρυθμός 3 εντολών ανά κύκλο ορολογιού. Πράγματι, μία εντολή ανά μονοπάτι ολοκληρώνεται. Αφού έχει 3 μονοπάτια, συνολικά 3 εντολές ολοκληρώνουν την εκτέλεσή τους σε κάθε κύκλο ορολογιού. Τι άλλο είχε προσθεθεί στον Pentium Pro σε σύγκριση με παλιότερα μοντέλα και προκατόχους του? Ενσωματώθηκαν πολύπλοκες τεχνικές ανάλυσης των δεδομένων που χειρίζεται ο επεξεργαστής για να προβλέψει την επόμενη εντολή. Ήδη μιλήσαμε ότι υπάρχει ένα σημαντικό ζήτημα, δεν είναι τα πράγματα τόσο απλά. Έχεις μία σειρά από εντολές, η οποία η μία θα εκτελεστεί μετά την άλλη, χρησιμοποιείς pipeline, τις πας σε παράλληλα μονοπάτια και τελείωσε. Δεν είναι αυτό τόσο απλό. Γιατί? Γιατί ο κώδικας έχει επαναλήψεις, διακλαδώσεις, συνθήκες, διάφορα τέτοια πράγματα τα οποία αν δεν τα λάβεις υπόψη σου θα προχωρήσεις, θα φέρνεις εντολές μέχρι τέλος, ενώ η ροή εκτέλεσης του προγράμματος έχει αλλάξει. Έχει γυρίσει για παράδειγμα προς τα πίσω. Έτσι λοιπόν χρειάζονται πράγματι πολύπλοκες τεχνικές για να μπορέσει το hardware, ο ίδιος ο επεξεργαστής, να αναλύσει τις εντολές που έχει φέρει και να βγάλει κάποιο συμπέρασμα προς τα πού θα κατευθυνθεί η ροή του κώδικα. Προς ποιο μονοπάτι εκτέλεσης. Έχουμε 3 παράλληλα τμήματα αποκωδικοποίησης εντολών, όχι ένα, να ένα τμήμα που παραλληλίζεται, γιατί σας είπα ότι επειδή ακριβώς δεν έχουμε 3 πλήρεις επεξεργαστές, έχουμε 3 μονοπάτια εκτέλεσης, άρα κάποια τμήματα που μεσολαβούν για να εκτελεστεί μια εντολή παραλληλίζονται. Αν όλα ήταν παράλληλα, τότε πράγματι θα είχαμε 3 επεξεργαστές μέσα σε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα. Θα είχαμε ένα τριπύρινο επεξεργαστή. Δεν είναι όμως έτσι, γιατί δεν είναι όλα τα τμήματα παράλληλα. Το τμήμα αποκωδικοποίησης, ναι, έχει 3 αντίγραφα και μπορεί παράλληλα να αποκωδικοποιούνται 3 εντολές. Και τι σημαίνει αποκωδικοποίηση στον Pentium Pro? Σημαίνει ότι μετατρέπονται οι εντολές οι ολόκληρες σε μικρότερες δραστηριότητες που ονομάζονται micro-operations, μικρολειτουργίες. Π.χ. μπορεί να φανταστείτε ότι η προσπέλαση της μνήμης για την ανάγνωση ενός ορίσματος από αυτά που χρειάζεται η εντολή είναι μία μικρολειτουργία. Αποθηκεύονται οι μικρολειτουργίες σε μία δεξαμενή, μία τράπεζα λειτουργιών, όπως θέλετε πέστε το. Εγώ μεταφράζω το pool, όπως το ονομάζει το εγχειρίδιο χρήσης του επεξεργαστή Pentium Pro. Αποθηκεύονται λοιπόν μέσα σε μία δεξαμενή, από που επιλέγονται για εκτέλεση όταν αυτό δεν το απαγορεύουν διάφορες αλληλοεξαρτήσεις. Προσέξτε, δεν επιλέγεται για εκτέλεση μία ολόκληρη εντολή, μπορεί να επιλεγεί μόνο μία μικρολειτουργία της εντολής και τα άλλα τμήματα της εντολής να μην επιλεγούν και να μείνουν για εκτέλεση αργότερα. Μπορεί να γίνει ένα πλήρες ανακάτεμα στο ποιες λειτουργίες θα εκτελέσει ο επεξεργαστής, ώστε και να μην μείνει αδρανής για να τον χρησιμοποιήσουμε όσο πιο αποδοτικά γίνεται. Ένα αυτό. Και δεύτερον, να μπορέσουμε να πετύχουμε μεγάλη ταχύτητα στην εκτέλεση. Όσον αφορά τη δομή της κρυφής μνήμης, έχουμε διεπίπεδη κρυφή μνήμη, level 1 cache και level 2 cache. Βλέπετε ότι η level 1 cache του συγκεκριμένου επεξεργαστή είχε μόνο 8 KB. Καμία σχέση με τα μεγέθη που είμαστε συνηθισμένοι σήμερα για την κύρια μνήμη της τάξης των GB. Ενώ το δεύτερο επίπεδο μνήμης, cache, το L2, είχε 256 KB, αρκετά περισσότερο από τη level 1, από τη level 1, αλλά και πάλι πολύ μικρότερο από όσο χώρο διαθέτει η κύρια μνήμη. Πώς μπορεί η level 1 να είναι η γρηγορότερη δυνατή από όλη την ιεραρχία μνήμης στον υπολογιστή? Αυτό μπορεί να επιτευχθεί δεδομένου ότι η level 1 μόνο, όχι level 2, υλοποιείται σαν dual port RAM. Σας έχω ξανααναφέρει σε προηγούμενο μάθημα τι σημαίνει dual port RAM. Το ζωγραφίζω και πάλι για να θυμηθούμε λίγο, για να σας θυμίσω το ποιους ακροδέκτες έχει μια κανονική στατική RAM. Όπως θυμάστε, έχουμε μια σειρά ακροδεκτών που είναι για την επιλογή μιας διεύθυνσης μέσα στη μνήμη, μια σειρά
ακροδεκτών, οι οποίοι είναι οι data ακροδέκτες. Πάνω σε αυτούς τους ακροδέκτες είτε διαβάζει ο επεξεργαστής είτε στέλνει, και μπορεί να υπάρχουν κάποιες control γραμμές, όπως για παράδειγμα read-write, chip, enable. Λοιπόν, στην dual port RAM όλοι αυτοί οι ακροδέκτες είναι εις διπλούν. Υπάρχει δηλαδή κι άλλο ένα set α0 έως α-1 κι άλλο ένα set d0 έως dm+1 και ζευγάρια ακροδεκτών read-write και chip enable. Γιατί υπάρχουν εις διπλούν αυτά τα πράγματα στη dual port RAM? Αυτό γίνεται έτσι ώστε ο επεξεργαστής, για παράδειγμα, που βρίσκεται από αυτήν εδώ την πλευρά, να μπορεί μέσω αυτών των ακροδεκτών ταυτόχρονα να διαβάζει, ας πούμε, κάτι από ένα σημείο της μνήμης, ενώ παράλληλα από το κάτω σετ ακροδεκτών κάποιο άλλο τμήμα της μνήμης, της cache, ας πούμε, να ενημερώνεται σε σχέση με τη level 2 ή σε σχέση με την κύρια μνήμη. Άρα μπορείς να κερδίσεις παραλληλία στην προσπέλαση της cache αν χρησιμοποιήσεις dual port RAM. Φυσικά τα κυκλώματα μέσα γίνονται πολύ πολύπλοκα και αυτό είναι ο λόγος που δεν επιτρέπει να κάνεις μεγάλα μεγέθη dual port RAM και περιορίζεται μόνο στα 8 KB που βλέπετε. Φυσικά με πιο σύγχρονες τεχνολογίες είναι προφανές ότι μπορούμε να πετύχουμε αρκετά μεγαλύτερα μεγέθη. Σε καμία περίπτωση όμως τα μεγέθη μιας dual port RAM δεν μπορεί να συγκριθούν με αυτά μιας σύγχρονης δυναμικής RAM, ας πούμε, από την οποία υλοποιείται η κύρια μνήμη του συστήματος. Η προσπέλαση της κύριας μνήμης είναι transaction oriented. Δεν επαναλαμβάνω όσα σας είχα πει στα εισαγωγικά μαθήματα, αλλά σας θυμίζω ότι αυτόν τον όρο τον είχαμε χρησιμοποιήσει όταν είχαμε μιλήσει για την SDRAM, Synchronous Dynamic RAM. Τέτοιος τύπος μνήμης είναι, για παράδειγμα, η DDR1, 2, 3 που έχουν οι υπολογιστές σας. Και γιατί λέγονται transaction oriented? Γιατί δεν γίνεται σε ένα βήμα μόνο η ανάγνωση ή εγγραφή στη μνήμη. Γίνεται με περισσότερα βήματα. Σας θυμίζω ότι, για παράδειγμα, πρώτα το ένα από τα transactions που έχει ο επεξεργαστής με τη μνήμη είναι να ορίσει τη γραμμή και το bank το οποίο θέλει να προσπελάσει. Γιατί γίνεται αυτό και γίνεται πρώτα αυτός ο ορισμός? Για να ξυπνήσουν τα κυκλώματα που αφορούν αυτή τη γραμμή και αυτό το bank, ενώ τα υπόλοιπα θα μείνουν σε κατάσταση χαμηλής κατανάλωσης, ενώ στη συνέχεια ακολουθεί ο ορισμός της στήλης από την οποία θέλουμε να διαβάσουμε μέσα στο bank, και αν θέλουμε να κάνουμε burst read ή burst write σε συνεχόμενες θέσεις, αυτό που αλλάζει μόνο είναι ότι αλλάζει η τιμή του column, της στήλης δηλαδή, και όχι γραμμή, η επιλογή της γραμμής. Μία γραμμή και ένα bank είναι ενεργοποιημένο. Αν θέλουμε μπορούμε να ενεργοποιήσουμε και παραπάνω από ένα, αλλά δεν μας συμφέρει να τα ενεργοποιήσουμε όλα, αφού αποκλείεται να τα προσπελάσουμε όλα άμεσα. Γιατί να καταναλώνουν ενέργεια όταν εσύ χρειάζεσαι μία περιοχή μνήμης μόνο για να προσπελάσεις? Πολλές αιτήσεις μπορούν να γίνουν μέχρι η μνήμη να απαντήσει στην πρώτη. Ναι, αυτό έχει να κάνει με αυτό που σας είπα τώρα. Ενεργοποιείς 2-3 διαφορετικές γραμμές, μπορεί να είναι και σε διαφορετικό bank, και μετά αρχίζεις και πηγαίνεις και επιλέγεις τις στήλες στην σύγχρονη δυναμική RAM από όπου θα διαβάσεις ή θα γράψεις τελικά. Ο δε διεύλος διευθύνσεων ήταν 36 επιτρέποντας την προσπέλαση φυσικής μνήμης που φτάνει μέχρι τα 64 GB θεωρητικά. Φυσικά ούτε στους σύγχρονους υπολογιστές δεν κάνουμε προσπέλαση σε τόσο μεγάλη μνήμη, αλλά θεωρητικά θα μπορούσε να φτάσει σε αυτό το μέγεθος. Για να δούμε τώρα πρώτα μία όσο το δυνατόν πιο αφηρημένη μπλοκ αρχιτεκτονική του Pentium Pro, για να μπορέσουμε να διακρίνουμε τα βασικότερα blocks από τα οποία αποτελείται και να καταλάβουμε ευκολότερα μετά το δεύτερο διάγραμμα που θα είναι αρκετά πιο λεπτομερές. Σε αυτό το σημείο και κάτω είναι τα βασικά μπλοκ του επεξεργαστή. Από εδώ και πάνω είναι η cache. Η cache βλέπετε ότι έχουμε τη level 1 των 8 KB, που και αυτή χωρίζεται
σε instruction cache και data cache. Σας θυμίζω από την ενότητα 4 ότι κάναμε παραδείγματα πώς διευκολύνουμε το να μην χάνουμε άδικα κύκλους ρολογιού όταν είναι ξεχωριστά ο κώδικας και ξεχωριστά τα δεδομένα. Αυτή είναι η πιο γρήγορη λοιπόν. Και αν δεν βρεθούν στη level 1 data ή instruction cache αυτά που ψάχνουμε, το σύστημα αναγκάζεται να πάει στη level 2 cache για να τα βρει. Δεν τα βρίσκει ούτε στη level 2. Τότε αναγκαστικά θα βγει έξω από τον επεξεργαστή και θα πάει να φέρει τα αντίστοιχα τμήματα από την κύρια μνήμη. Κάτω από την cache. Το πρώτο block είναι το Fetch Decode Unit. Ουσιαστικά δύο δουλειές κάνει. Και προσκόμιση και αποκωδικοποίηση, σύμφωνα με την ορολογία του. Από πού παίρνει είσοδο αυτό? Όπως βλέπετε, από την Instruction Cache. Τι θέλουμε να προσκομίσουμε και να αποκωδικοποιήσουμε? Κωδικούς εντολών. Οι εντολές είναι στην Instruction Cache αποθηκευμένες. Αποκωδικοποιούνται οι εντολές. Σας είπα πριν ότι κάθε εντολή σπάει σε μικρολειτουργίες, micro-operations. Αυτές λοιπόν οι μικρολειτουργίες πολλών, όχι μίας εντολών, πάνε και αποθηκεύονται στο instruction pool, στη δεξαμενή μικρολειτουργιών, ας την πούμε έτσι. Από αυτήν εδώ τη δεξαμενή μικρολειτουργιών, το Dispatch Execute Unit επιλέγει μεταξύ των μικρολειτουργιών που μπορούν να εκτελεστούν τώρα, ακόμα και αν δεν είναι η σειρά τους. Με άλλα λόγια, το Dispatch Execute Unit προτρέχει, δεν περιμένει να τα εκτελέσει με τη σειρά. Αν υπάρχει μία μικρολειτουργία που υπάρχει 10 εντολές αργότερα από την τρέχουσα θέση που βρίσκεται η πραγματική εκτέλεση του προγράμματός μου, και τι εννοώ πραγματική εκτέλεση? Εννοώ εντολές των οποίων όλων η εκτέλεση έχει ολοκληρωθεί και όλων των τμήματων τους. Αυτό σημαίνει τρέχουσα θέση. Γιατί αν έχω προτρέξει και έχω εκτελέσει κάποια μικρολειτουργία 10 εντολές πιο κάτω από την τρέχουσα θέση, αυτή η μικρολειτουργία μπορεί να ανήκει σε μία εντολή που έχει και άλλα τμήματα τα οποία δεν έχω εκτελέσει ακόμα. Γιατί θα μου πει κάποιος, βιάζομαι να πάω και να πάρω μικρολειτουργίες από πολύ μπροστά από τη θέση που βρίσκομαι? Η απάντηση, παιδιά, είναι ότι το κάνω αυτό για να μην μένει ανεκμετάλλευτο κανένα από τα 3 μονοπάτια εκτέλεσης. Όλα να είναι απασχολημένα, να έχουν κάτι να κάνουν. Γιατί μπορεί κάπου να κολλήσει το πρόγραμμα αργότερα και θέλω να μην υπάρχει γενικό μπλοκάρισμα στην εκτέλεση των εντολών. Θέλω να υπάρχει πάντα απασχόληση σε όλα τα τμήματα του επεξεργαστή, ώστε να έχω το μέγιστο δυνατό throughput. Ωραία. Το Dispatch λοιπόν Execute Unit ελέγχει με κάποιο τρόπο εδώ ποιες μικρολειτουργίες μπορώ να πάω να φέρω ήδη για να εκτελέσω. Τις φέρνει κατά προτίμηση με τη σειρά, αλλά αν υπάρχει κάποιο κόλλημα και υπάρχει ελεύθερο μονοπάτι, μπορεί να παραβιάσει και τη σειρά, όπως είπαμε, και να πάει λίγο μπροστά και να πει αυτή εδώ η μικρολειτουργία δεν εξαρτάται από τις προηγούμενες, ας τη φέρω να την εκτελέσω να είναι έτοιμη και δεν πειράζει. Αν μου χρειαστεί και αν με εξυπηρετήσει κάπου, καλώς. Ωραία. Οι μικρολειτουργίες όμως, π.χ. μία εντολή μπορεί να αποτελείται από 3 μικρολειτουργίες. Αυτό είναι και το συνηθέστερο, όπως θα δούμε παρακάτω. Πήρε το Dispatch Execute Unit κάποια στιγμή είτε σε διαφορετικά είτε στο ίδιο μονοπάτι και τις 3 μικρολειτουργίες της εντολής και τις έχει εκτελέσει. Τότε μπορούμε να πούμε ότι ολοκληρώθηκε η εκτέλεση ολόκληρης της εντολής. Σε αυτήν την περίπτωση και οι 3 μικρολειτουργίες που εκτελέστηκαν εδώ φεύγουν από εδώ και πάνε στη μονάδα απόσυρσης, όπως ονομάζω το Retire Unit. Βγαίνουν στη σύνταξη δηλαδή αυτές εδώ πέρα. Τι σημαίνει? Ότι πρώτα απ' όλα αφήνουν χώρο στο Instruction Pool αφού φεύγουν για να έρθουν καινούργιες λειτουργίες, και δεύτερον οριστικοποιούνται τα αποτελέσματα που προκάλεσαν αυτές οι λειτουργίες. Και γιατί λέω οριστικοποιούνται? Βλέπετε εδώ ότι με το Retire Unit υπάρχει το Intel Architecture Registers, δηλαδή η τελική μορφή του συνόλου καταχωρητών
που έχει ο επεξεργαστής. Θα μου πει κάποιος, καλά, και εκτός από το σύνολο αυτό, έχει κι άλλους, και γιατί δεν τους χρησιμοποιούμε ή δεν τους λέμε όλους ένα σύνολο. Για δείτε λοιπόν το παρακάτω σχήμα και ας ξεκινήσω από αυτό εδώ το σημείο. Παραβιάζω λίγο τη σειρά, θα γυρίσω πάλι πίσω, απλά για να δούμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια αυτά που σας είπα τώρα. Τι είχαμε δει? Το instruction pool, να το, που εδώ το βλέπετε και με άλλο όνομα, reorder buffer, χώρος προσωρινής αποθήκευσης, recorder buffer μάλλον, χώρος προσωρινής αποθήκευσης, αυτό εδώ. Εδώ είναι οι μικρολειτουργίες και από πάνω βλέπετε πόσο έχει μικρύνει αυτό το μεγάλο κομμάτι που είχαμε πριν, το retirement unit, δηλαδή η μονάδα απόσυρσης, όπου όσες μικρολειτουργίες τελειώνουν από εδώ, συναρμολογούνται εδώ και μπορούμε να πούμε ότι τελείωσε η λειτουργία τους. Αλλά για μικρολειτουργίες που ανήκουν σε εντολές που δεν έχουν ολοκληρωθεί όλα τα τμήματά τους, αυτές οι μικρολειτουργίες δεν επενεργούν κατευθείαν πάνω στους τελικούς καταχωρητές που είναι το Retirement Register File και ονομάζονται και με άλλη ορολογία Intel Architecture Registers. Και θυμηθείτε αυτό το όνομα, όταν πάμε να συναντήσουμε ονόματα καταχωρητών παρακάτω, θα σας πω να ποια εννοούσαμε νωρίτερα ως Intel Architecture Registers. Σε αυτούς τους καταχωρητές λοιπόν, για αυτούς τους καταχωρητές μάλλον, υπάρχουν αντίγραφά τους που ονομάζονται ψευδόνυμα, alias. Να τα. Οι μικρολειτουργίες, αν δεν ολοκληρωθεί ολόκληρη η εντολή, αρχικά επενεργούν στα ψευδόνυμα των καταχωρητών. Μόνο όταν τελειώσει ολόκληρη η εντολή, συνδυάζονται οι τιμές από τα ψευδόνυμα των καταχωρητών και παίρνουν οριστική τιμή αυτοί εδώ οι καταχωρητές που είναι οι επίσημοι, να το πω έτσι, του συστήματος. Τι άλλο βλέπουμε εδώ? Πρώτα απ' όλα αυτό το κομμάτι ήταν ακριβώς η μισή εικόνα που είχαμε δει νωρίτερα. Απλά εδώ είπαμε ότι ο instruction decoder τώρα αποτελείται από 3 αντίγραφα. Είναι 2 decoders που μπορούν να εκτελέσουν απλές εντολές και κάποιες συγκεκριμένες πιο σύνθετες εντολές μπορούν να εκτελεστούν μόνο από τον complex instruction decoder. Άρα, κάθε στιγμή, ενώ το instruction fetch unit μπορεί να φέρει μαζεμένες εντολές, το decode unit μπορεί να αποκωδικοποιεί τουλάχιστον 3 παράλληλα, όχι τουλάχιστον, το πολύ 3 παράλληλα, την ίδια χρονική στιγμή. Γιατί θέλουμε παραλληλία στον instruction decoder? Γιατί ανάλογα με την εντολή μπορεί να πρέπει να προγραμματιστούν διάφορα control σήματα μέσα και έξω στον επεξεργαστή. Για παράδειγμα, αν καταλάβεις ότι η πρώτη και η δεύτερη εντολή χρειάζονται από 2 προσπελάσεις μνήμης η κάθε μία, ενώ η τρίτη δεν χρειάζεται προσπέλαση μνήμης, πρέπει κάπως να προγραμματιστεί το πώς θα δουλέψουν τα σήματα που θα πραγματοποιήσουν αυτές τις προσπελάσεις. Αυτό κάνουν οι instruction decoders. Στη συνέχεια, έχουμε όχι 3, αλλά 5 execution units. 5 μονάδες εκτέλεσης. Είναι πανομοιότυπες και μπορούν να διεκπεραιώσουν ακριβώς τις ίδιες λειτουργίες? Όχι. Βλέπετε ότι υπάρχουν 2 floating point units, δηλαδή 2 τμήματα, 2 κυκλώματα, που μπορούν να εκτελούν παράλληλα 2 πράξεις με πραγματικούς αριθμούς, όχι με ακεραίους, που είναι πιο δύσκολη και πιο αργή πράξη. Μπορεί παράλληλα να υπάρχουν 2 εντολές που επενεργούν πάνω σε ακεραίους αριθμούς και να υπάρχει και μία 5η μονάδα που φροντίζει το πώς θα φέρουμε από την μνήμη τα ορίσματα, για παράδειγμα, των εντολών. Άρα, να ποια είναι τα παράλληλα τμήματα, 3 σε επίπεδο αποκωδικοποίησης και 5 σε επίπεδο εκτέλεσης. Υπάρχει και κάτι άλλο? Ναι, θα ήθελα μόνο εδώ να πω 2 κουβέντες, περιγραφικές και αυτές, για να συνεχίσουμε με την προηγούμενη διαφάνεια που παρέκαμψα. Ο Microcode Instruction Sequencer είναι το κύκλωμα
που σπάει τις εντολές σε μικρολειτουργίες. Αυτό εδώ το κύκλωμα είναι υπεύθυνο για αυτή τη δραστηριότητα. Ο branch target buffer είναι εκείνος που μπορεί να διακρίνει προς τα πού πρέπει να υποθέσω ότι θα πάει η εκτέλεση αν συναντήσω μία εντολή διακλάδωσης μέσα στον κώδικα που φέρνω. Και τέλος, το next IP unit είναι η ονομασία του μετρητή προγράμματος σε αυτόν τον επεξεργαστή. Έχουμε συναντήσει σε άλλους επεξεργαστές και σε άλλα μαθήματα το όνομα του μετρητή προγράμματος συνήθως με τη λέξη program counter μετρητής προγράμματος. Τι είναι αυτός? Είναι ένας μετρητής που δείχνει τη διεύθυνση της αμέσως επόμενης προς εκτέλεση εντολής. Την προσκομίζω αυτή την εντολή. Αυξάνεται αυτομάτως κατά 1 ο program counter για να δείχνει την επόμενη. Η τιμή του program counter στους απλούς μικροελεγκτές πώς χρησιμοποιείται? Απλά την παίρνει το σύστημα και την βγάζει αυτούσια πάνω στο address bus, ώστε να ενημερωθεί η μνήμη από πού θέλουμε να διαβάσουμε ή να γράψουμε. Και η μόνη περίπτωση να μην αυξηθεί κατά 1 ο μετρητής προγράμματος είναι αν εκτελεστεί μία εντολή διακλάδωσης ή άλματος, που τον στέλνει κάπου αλλού και δεν τον αφήνει να πάει στην επόμενη εντολή. Αν είναι για να εκτελεστεί μία εντολή διακλάδωσης, τότε ο μετρητής προγράμματος φορτώνεται αυτόματα με την τιμή διακλάδωσης, με τη διεύθυνση που πρέπει να κάνει άλμα το σύστημα για να πάει να προχωρήσει την εκτέλεσή του. Εδώ δεν ονομάζεται program counter, ονομάζεται next instruction pointer, IP αυτό σημαίνει unit. Και η διαφορά αυτού του τμήματος από έναν απλό μετρητή προγράμματος είναι ότι εδώ δεν δείχνω απλά σε μία διεύθυνση της επόμενης εντολής. Γιατί? Γιατί έχει σκοπό το σύστημα να προσκομίσει όχι μία μόνο εντολή, αλλά μία σειρά από πολλές εντολές. Να τις φέρει από τη μνήμη μαζεμένες, να τις έχει μέσα στον επεξεργαστή για να τις διαχειριστεί όπως σας είπα, να τις σπάσει δηλαδή σε μικρολειτουργίες, να τις μπερδέψει μέσα στο instruction pool και να τις εκτελέσει με όποιο τρόπο καταλήξει ως πιο δόκιμο κλπ. Άρα λοιπόν πρόκειται για ένα αρκετά πιο πολύπλοκο κύκλωμα το Next Instruction Pointer Unit από ότι ένας απλός μετρητής. Πράγματι το Next Instruction Point Unit προβλέπει διακλαδώσεις. Το έχουμε δει αυτό στην περίπτωση του pipeline. Μια συνηθισμένη και κλασική περίπτωση είναι εκεί που κλείνει ένας βρόγχος και πρέπει να ξαναγυρίσει προς τα πίσω ο έλεγχος. Σε ένα βρόγχο, αν λες for με το i να πηγαίνει από 1 μέχρι 1000, τις 1000 φορές θα είσαι σωστός ότι προέβλεψες ότι γύρισε προς τα πίσω ο έλεγχος και μία στις 1000 θα είσαι λάθος, που είναι όταν βγαίνει από το βρόγχο. Άρα σε τέτοιες περιπτώσεις, όταν έχουμε βρόγχους, το σύστημα το βολεύει εκ προημίου να υποθέτει ότι θα γυρίσει προς τα πίσω ο έλεγχος. Και μία φορά θα πέσει λάθος. Εντάξει, εκεί θα πάνε χαμένες κάποιες δραστηριότητες που έχει κάνει. Τι άλλο κάνει το σύστημα για να προβλέψει διακλαδώσεις? Δυναμική ανάλυση ροής δεδομένων. Αλληλοεξαρτήσεις και ανεξάρτητες λειτουργίες. Για παράδειγμα, είχαμε δει στο pipeline εντολές που η μία ήταν μετά την άλλη, αλλά χρησιμοποιούσε σαν όρισμα κάποιο αποτέλεσμα της προηγούμενης. Και είχαμε δει ότι αν το αποτέλεσμα στο pipeline δεν είναι διαθέσιμο εγκαίρος, μπορεί η επόμενη εντολή να πηγαίνει να διαβάζει λάθος τιμή, αν δεν έχει βγει το αποτέλεσμα από την προηγούμενη εντολή. Τέτοιου τύπου πράγματα πρέπει να φανταστείτε όταν μιλάμε για δυναμική ανάλυση ροής δεδομένων. Το speculative execution το μεταφράζω ως εκτέλεση εντολών βασισμένη σε κάποια υπόθεση, φέρνει πολλές εντολές μπροστά από το μετρητή προγράμματος, παρότι αποθηκεύει τα αποτελέσματα σεβόμενος τη σειρά τους. Μπορεί να φέρνει εντολές, αλλά είπαμε οι εντολές έρχονται μπόλικες, κάποια τμήματά τους εκτελούνται, αλλά επενεργούν στα ψευδόνυμα καταχωρητών. Και όταν έρθει η ώρα να ολοκληρωθεί μια εντολή
τότε τα ψευδόνυμα καταχωρητών, οι τιμές τους συνδυάζονται για να δώσουν οριστική τιμή στους τελικούς καταχωρητές του συστήματος. Η CAS, για την οποία στη δεύτερη ενότητα είχαμε μιλήσει αυτό το εξάμηνο, τα τμήματά της παίρνουν κάποιες ενδείξεις. Και από τις ενδείξεις που μπορούν να πάρουν τα τμήματα της CAS, ονομάζεται και ο τύπος της CAS μέση. Το μέση βγαίνει από τις λέξεις modified, exclusive, shared και invalid. Και μπορεί να καταλάβετε από το ποιο από τα 4 flags, αν χαρακτηρίσουμε ένα κομμάτι της CAS, τι ακριβώς έχει συμβεί. Για παράδειγμα, αν χαρακτηρίσεις ένα τμήμα της CAS ως modified, σημαίνει για παράδειγμα ότι ήταν data CAS, την οποία πήγες και αποθήκευσες κάποια νέα τιμή, άρα η data CAS, το τμήμα της αυτό τώρα, δεν είναι συμβατό με την κύρια μνήμη, που έχει παλιότερες τιμές. Το exclusive μπορεί να σημαίνει ότι εκείνη τη στιγμή διαβάζει για παράδειγμα ο επεξεργαστής και απαγορεύεται να ενημερώνεται αυτό το τμήμα όπως είναι φυσικό από τη level 2 CAS, ας πούμε για παράδειγμα. Το shared μπορεί να σημαίνει ότι παραπάνω από ένας διαβάζουν αυτό το τμήμα, δεν μπορεί ο ένας να διαβάζει και ο άλλος να το γράφει, γιατί τότε θα δημιουργηθεί ασυμβατότητα, αλλά παραπάνω από ένας να διαβάζουν το ίδιο τμήμα της CAS επιτρέπεται. Και θα μου πείτε, ποιοι είναι οι δύο, αφού εδώ μιλάμε για μονοπύρινο επεξεργαστή. Ναι, μπορεί, αν πρόκειται για ένα τμήμα της data CAS, ο μεν επεξεργαστής να διαβάζει από αυτό το τμήμα, που νωρίτερα ίσως το τροποποίησε κιόλας, αλλά παράλληλα αυτό το τμήμα να αντιγράφεται και προς τη level 2 CAS ή προς την εξωτερική μνήμη. Άρα είναι δύο οι κατευθύνσεις προς τα που διαβάζεται η πληροφορία. Αυτό μπορεί να σημαδεύεται, να το πούμε έτσι, από τη λέξη shared. Και invalid σημαίνει ότι υπάρχει ασυμβατότητα μεταξύ δύο τμήματων, για παράδειγμα level 1 CAS και level 2 ή level 1 και κύριας μνήμης, και επειδή ακριβώς είναι ασύμβατα δεν μπορεί να χρησιμοποιηθούν, γιατί χρειάζεται να έχουν κερδίσει τη συμβατότητα πρώτα πριν τα χρησιμοποιήσουμε. Τα τμήματα λοιπόν της CAS που μπορεί ο επεξεργαστής, που χρησιμοποιεί ο επεξεργαστής, μαρκάρονται λοιπόν σύμφωνα με τα παραπάνω. Υπεύθυνο για τη συμβατότητα σελίδων στα επίπεδα CAS και στην κύρια μνήμη. Το πρωτόκολλο αυτό, το μέση ουσιαστικά είναι υπεύθυνο, αυτό εννοούμε εδώ πέρα, έτσι. Και βέβαια η σειρά αναζήτησης, όπως έχουμε πει και στην CAS, είναι πρώτα από τη level 1 στην level 2 και τέλος στην κύρια μνήμη. Παίρνουμε ένα-ένα τα τμήματα από τα οποία αποτελείται ο επεξεργαστής Pentium Pro για να δούμε κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Και όπου είναι εύκολο και αρκετά γενικό, κάνουμε και κάποια παραδείγματα, ίσως και αριθμητικά όπως θα δείτε παρακάτω. Βλέπουμε σε αυτή τη διαφάνεια περισσότερες λεπτομέρειες για το τμήμα προσκόμισης και αποκωδικοποίησης. Σας γυρίζω εδώ για να δείτε ότι το Fetch Unit και το Decode Unit βρίσκονται εδώ ουσιαστικά. Δεν φαίνεται ολογράφος κάπου που να λέει Fetch Unit, γιατί το Fetch γίνεται ουσιαστικά από εδώ. Εδώ όμως είναι το Decode Unit. Τι ιδιότητες έχουμε και τι δραστηριότητες κάνει αυτό το τμήμα. Πρώτα απ' όλα διαβάζει από τη level 1 CAS με ρυθμό 32 byte σε κάθε κύκλο ρολογιού. Τι σημαίνει 32 byte, παιδιά? 32 byte είναι μια μεγάλη ποσότητα και δεν είναι μία μόνο εντολή. Που σημαίνει ότι με ένα βήμα, με ένα διάβασμα από την CAS, το σύστημα έχει φέρει παραπάνω από μία εντολές. Αν σκεφτείτε ότι ένα συνηθισμένο μέγεθος εντολής είναι από 1 έως 4 byte, τότε μπορεί να καταλάβετε ότι 8 εντολές, ας πούμε για παράδειγμα, μπορεί να έρχονται με ένα διάβασμα στον επεξεργαστή. Αυτές οι εντολές
επειδή πρόκειται για CISC επεξεργαστή και όχι RISC, μπορεί να είναι μεταβλητού μήκους. Άλλοι να είναι το 1 byte, άλλοι των 2, άλλων των 4, άλλοι των 6, ας πούμε. Λέω τώρα κάποια τυχαία νούμερα. Για να μπορέσει να κάνει σωστά την αποκωδικοποίηση ο επεξεργαστής, πρέπει να ξεχωρίσει αυτές τις εντολές. Πού αρχίζει και πού τελειώνει η κάθε μία εντολή. Και στη συνέχεια να οδηγήσει τον αποκωδικοποιητή με 16 aligned bytes. Το για να έχουμε aligned bytes, αυτό το αν είναι 16 ή όχι θα το δούμε. Ας υποθέσουμε για παράδειγμα ότι... ας υποθέσουμε για παράδειγμα ότι οι εντολές είναι των 4 byte. Λέω τώρα ένα νούμερο, έτσι. Ζωγραφίζω δύο από αυτές τις εντολές. Τι μας λέει εκεί? Ότι αυτά τα 32 byte που φέρνει με ένα διάβασμα από την cache, πρέπει να βρούμε πού αρχίζει και πού τελειώνει η κάθε εντολή, άρα με κάποιο τρόπο να σημαδέψει αυτά τα σημεία, και επαναλαμβάνω, δεν είναι όλες των 4 byte, γιατί αν ήταν των 4 byte δεν ήταν καμιά σοβαρή δουλειά, πλάς παίρνεις τετράδες και τελειώνει η όλη υπόθεση. Προφανώς οι εντολές έχουν μεταβλητό μέγεθος, άλλη έχει 2, άλλη έχει 4, άλλη έχει 6, δεν ξέρω τι. Παίρνει λοιπόν αυτά εδώ και κάπως πρέπει να τα στείλει aligned στον επεξεργαστή. Αν για παράδειγμα αυτά τα τμήματα είναι αυτής της εντολής και αυτά τα κάθετα είναι αυτής της εντολής, πρέπει στους αποκωδικοποιητές να πάνε στοιχισμένα. Αυτό σημαίνει aligned. Να το. Το ένα κομμάτι λοιπόν αυτό εδώ ήρθε έτσι, το επόμενο κομμάτι ήρθε έτσι. Αυτά είναι στοιχισμένα ουσιαστικά στην αρχή της κάθε εντολής. Αυτό το πράγμα σημαίνει. Η μονάδα λοιπόν προσκόμισης αποφασίζει ποιες εντολές θα έρθουν από τη μνήμη και όχι απλά ένας μετρητής προγράμματος. Σας εξήγησα το λόγο νωρίτερα. Υπάρχει ένας buffer 512 θέσεων για αποθήκευση εντολών που βρίσκονται ίσως μετά από την τρέχουσα θέση του μετρητή προγράμματος. Δηλαδή που είναι πιο μπροστά, που δεν τις χρειάζομαι τώρα, αλλά θα τις χρειαστώ ίσως στο μέλλον. 512 θέσεις, καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για πάρα πολλές εντολές και πάρα πολλές μικρολειτουργίες. Η κάθε μία από τις εντολές θα σπάσει σε micro-operations, οι οποίες θα αποθηκευθούν στο instruction pool. Το είπαμε αυτό και νωρίτερα. Η μονάδα αποκωδικοποίησης είδαμε ήδη ότι έχει 3 παράλληλα τμήματα και η μετατροπή των εντολών σε μικρολειτουργίες γίνεται από τον microcode instruction sequencer και η κάθε εντολή έχει συνήθως από 1 έως 4 τμήματα. Γι' αυτό και εγώ εδώ, παρότι εδώ, συγγνώμη, όχι, λάθος, αυτό εδώ ήταν bytes, ήταν εντολές των 4 bytes, ήταν μέγεθος εντολής, δεν ήταν πλήθος μικρολειτουργιών που αποτελείται. Αυτό είναι άσχετο εδώ. Μικρολειτουργίες λοιπόν μπορεί να είναι από 1 έως 4, συνήθως 3. Τι μπορεί να περιλαμβάνουν αυτές οι μικρολειτουργίες όπως θα δούμε παρακάτω? Ας πούμε 2 αναγνώσεις από τη μνήμη για να φέρω 2 ορίσματα που θα προσθέσω, λέω τώρα, και 1 εγγραφή στη μνήμη για να γράψω το αποτέλεσμα. Να, ένα παράδειγμα μικρολειτουργιών. Στον instruction pool κάθε μικρολειτουργία έχει γύρω της τα αντίστοιχα ψευδόνυμα των καταχωρητών που χρησιμοποιεί και τι άλλο χρειάζεται? Χρειάζεται, παιδιά, και τα απαραίτητα flags. Θυμηθείτε τι σημαίνει flag? Δείκτης κρατουμένου, δείκτης μηδενικού αποτελέσματος, δείκτης αρνητικού αποτελέσματος κλπ. Όλα αυτά, επειδή θα επηρεαστούν όταν έρθει η ώρα να εκτελεστεί μία μικρολειτουργία, και όχι απλά θα επηρεαστούν, αλλά μπορεί να εκτελεστεί η μικρολειτουργία και σε τελείως άσχετο χρόνο, πολύ μπροστά από την ώρα της, ας πούμε. Πρέπει το τι επηρεάζει κάπου να αποθηκευθεί σε προσωρινούς δείκτες και προσωρινούς καταχωρητές. Αυτό μας λέει εδώ πέρα.
Και όταν έρθει η ώρα να ολοκληρωθεί ολόκληρη η εντολή, στην οποία ανήκει η μικρολειτουργία, τότε οι ενδείξεις αυτές που έχουν καταχωρηθεί στο Register Alias Table και στα τρέχοντα flags θα συνδυαστούν για να επηρεάσουν τα τελικά flags και τους τελικούς καταχωρητές. Η δεξαμενή εντολών, το instruction pool, νωρίτερα στην άλλη διαφάνεια το είχαμε δει ως recorder buffer, εδώ το βλέπουμε ως reorder buffer, το άλλο όνομα του instruction pool. Η σωστή λέξη, παιδιά, και η σωστή έκφραση είναι reorder buffer. Μονάδα αναδιάταξης, όχι recorder που έγραφε η προηγούμενη διαφάνεια, αναδιάταξης εντολών. Γιατί είπαμε ότι οι μικρολειτουργίες μπορεί να αναδιαταχθεί η σειρά τους όσον αφορά την εκτέλεσή τους. Για να δούμε κάποια χαρακτηριστικά του instruction pool. Υπάρχουν 40 θέσεις για μικρολειτουργίες. Άρα αν σας ρωτήσω ή μάλλον αν σας πω ότι έχω κάποιες εντολές που αποτελούνται από 2 μικρολειτουργίες, κάποιες εντολές που αποτελούνται από 4 μικρολειτουργίες και σας πω ότι οι πρώτες είναι περίπου το 50% των εντολών που υπάρχουν στο σύστημα και το άλλο 50% είναι οι άλλες με τις 4 μικρολειτουργίες, αν ρωτήσω κατά μέσο όρο πόσες εντολές υπάρχουν εκείνη τη στιγμή στο instruction pool, τι θα πρέπει να απαντήσουμε? Θα πρέπει να πούμε ότι 50%, δηλαδή μισό, επί 2 μικρολειτουργίες που έχει ο ένας τύπος, συν μισό, 50% δηλαδή, επί 4 μικρολειτουργίες που έχει ο δεύτερος τύπος, επί το πλήθος των εντολών, θα πρέπει να μας κάνει 40. Κάνουμε τις πράξεις. Αυτό που βγαίνει είναι 1 και 2, 3. 3 νι λοιπόν πρέπει να μας κάνει 40. Συνεπώς κατά μέσο όρο το νι είναι 40 δια 3. Στατιστικά είναι αυτό, έτσι. Στατιστικά, λες 50% τόσες εντολές που θέλουν από 2 μικρολειτουργίες και 50% να σου τύχει εντολή που θέλει 4 μικρολειτουργίες επί τον άγνωστο αριθμό των εντολών που βρίσκονται εκείνη τη στιγμή, πρέπει να σου κάνει 40. Άρα το νι πρέπει να είναι ό,τι βγάλεις από την πράξη αυτή. Αρχικά οι μικρολειτουργίες ήταν διατεταγμένες με τη σειρά που είχαν μεταφερθεί από τη μονάδα αποκωδικοποίησης. Αλλά όπως είπαμε, το Execute Dispatch Unit μπορεί να επιλέξει διαφορετική σειρά εκτέλεσης για να εκμεταλλευτεί καλύτερα το pipelining. Οι μικροεντολές που εκτελέστηκαν μπορεί να παραμείνουν λίγο ακόμα στο instruction pool, μέχρι ότου η retire unit τις διατάξει πάλι στη σωστή σειρά και τις διώξει κιόλας από το instruction pool για να αφήσει χώρο. Θα κάνουμε ένα παράδειγμα πριν το διάλειμμα, που το δείχνω με 2 διαφάνειες και θα συνεχίσουμε μετά για τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά. Έστω μία πολύ γενική μορφή κώδικα. Να, υπάρχουν 3 εντολές, instruction 1, instruction 2, instruction 3, που σαν παράδειγμα σας δείχνω μέσα στα σχόλια ότι η 1 για παράδειγμα μπορεί να έχει 2 μικρολειτουργίες, το μη 1α και το μη 1b. Η δεύτερη εντολή μπορεί να έχει μόνο μία μικρολειτουργία, το μη 2. Η τρίτη εντολή, 2 μικρολειτουργίες, το μη 3α, μη 3b. Μετά από αυτές τις εντολές που θα μπορούσε να είναι increment, decrement, add, subtract, multiply, δεν ξέρω τι, υπάρχει μία εντολή άλματος υποσυνθήκη. Που τι κάνει? Ελέγχει αν ισχύει μία συνθήκη και αν ισχύει επιστρέφει πίσω. Για παράδειγμα, κλείσιμο βρόχου. Ενώ αν δεν ισχύει η συνθήκη, αν έχουμε φτάσει στο τέλος του βρόχου, προχωράει παρακάτω και πάει στην instruction 4, που από τι αποτελείται? Για λόγους απλότητας από μία μικρολειτουργία. Τι έχει κάνει το σύστημά μου? Έστω ότι έχει προτρέξει και έχει φέρει όλες τις εντολές και τις instruction 1 έως 3 και την instruction 4, καθώς και την ίδια την εντολή της συνθήκης, και τις έχει σπάσει σε μικρολειτουργίες. Να το μη 1b, μη 1α, το μη 2, το μη 3α, μη 3b και η εντολή if. Δεν φαίνεται η μη 4 εδώ πέρα ακόμα. Γιατί υπέθετε ότι θα γυρίσει κατά πάσα πιθανότητα προς τα πίσω, επειδή είναι βρόχος. Τι κάνω?
Αυτά που βάζω εδώ δεν είναι σε καμία περίπτωση ο ακριβής τρόπος που υλοποιούνται σε αυτόν τον επεξεργαστή, αλλά σας δείχνω τι περίπου πληροφορία θα μπορούσε να αποθηκεύεται μαζί με κάθε μικρολειτουργία για να μπορείς και να προτρέχεις να εκτελείς εντολές που δεν χρειάζεται να περιμένεις πότε θα εκτελεστούν, πότε θα έρθει η σειρά τους μάλλον να εκτελεστούν, και να έχεις έναν έλεγχο αν είναι συμβατά αυτά που κάνεις με ό,τι θα ισχύσει στο τέλος. Τι βάζω λοιπόν? Εκτός από το όνομα, συσχετίζω ότι αυτή την εντολή την έχω φέρει, τη μικρολειτουργία την έχω φέρει, επειδή ακριβώς προέβλεψα ότι η διακλάδωση θα πάει στο L1 και όχι στο L2. Θα γυρίσει προς τα πίσω δηλαδή. Βάζω και δύο από κάτω ενδείξεις, που η μία είναι εκτελέστηκε, δηλαδή προέτρεξα και πήγα και την εκτέλεσα τη μικρολειτουργία, και μία τελική έγκριση, έκανα καλά τελικά που την εκτέλεσα ή όχι, δεν θα έπρεπε, γιατί πήγε αλλού ο έλεγχος και κάτι άλλο έπρεπε να κάνω. Βλέπετε λοιπόν ότι είμαι στο στάδιο που έχω προτρέξει και έχω εκτελέσει θεωρώντας ότι ισχύει η συνθήκη τα μη 1, μη 2, μη 3. Όλα βλέπετε ότι γράφουν στη θέση του εκτελέστη και ναι. Θεωρώ λοιπόν ότι θεωρώ ότι θα πάει πράγματι ο έλεγχος προς τα πίσω και γι' αυτό πήγα και εκτέλεσα τις εντολές. Ο έλεγχος όμως επιβεβαιώνεται στο επόμενο βήμα και βλέπω ότι ήμουν την τελευταία φορά που ήρθα εδώ πέρα στο βρόγχο και δεν έπρεπε να πάω πίσω. Τι μπορώ να κάνω? Πολύ απλά. Θα πάω και αυτό που θα κάνω είναι εκτελέστηκε μεν, αλλά δεν είναι έγκυρη, γιατί έκανα λάθος και θεώρησα λάθος πορεία της διακλάδωσης. Εφόσον το έγκυρη είναι όχι, το retirement unit μάλλον, το οποίο ψάχνει να βρει ποιες εντολές εκτελέστηκαν, να τις διώξει από το instruction pool για να έρθουν άλλες, εκτός από αυτές που καλά έκαναν και εκτελέστηκαν και θα φύγουν όμορφα και ωραία, θα βρει και αυτές που δεν ήταν έγκυρη η εκτέλεσή τους. Σε αυτές λοιπόν αφενός μεν θα τις πετάξει, αφετέρου θα αγνοήσει τους προσωρινούς καταχωρητές, τα alias όπως λέγαμε, και τα flags που είχαν προσωρινά αποθηκευτεί, γιατί δεν έπρεπε να εκτελεστούν αυτές οι εντολές, και απλά το σύστημα θα φροντίσει να φέρει από εδώ και κάτω επόμενες εντολές και να γεμίσει με αυτές το instruction pool. Αυτό έτσι το πολύ γενικό παράδειγμα, απλά για να καταλάβετε λίγο τι είδους ενδείξεις μπορεί να χρησιμοποιεί το hardware για να πετύχει ένα καλύτερο throughput όσον αφορά την εκτέλεση των εντολών. Λοιπόν, κάνουμε διάλειμμα.